και αγαπητοί φίλοι του Αμαλίου, είναι μεγάλη συγκίνησή μας απόψε που σας έχουμε όλους κοντά να εορτάσουμε μαζί με όλα τα παιδιά του Αμαλίου, που φέτος είναι παρά 3%. Έχουμε 97 λαμπρά κορίτσια. Θα ξεκινήσουμε με 1 λεπτού σιγή και μετά θα έρθει η σημαία μας. Θα ακολουθήσουν τα εικόνα. Υπηρώτικες στολές, λόγω της μεγάλης βραδιάς και της υπέροχης ομιλίας που μας προσφέρει με τέτοια τέχνη, αγάπη, χαρά και ικανότητα καλλιτεχνική, η κυρία Λίλα Παπαδημητρίου. Δεν τολμώ να πω ποια είναι, γιατί το ξέρετε όλοι και συνδέεστε όλοι με πολύ μεγάλη αγάπη και θαυμασμό για το έργο της. Για τα παιδιά μας που είναι μέσα στην αίθουσα, λίγο πιο πίσω, θα πρέπει να πω ότι η κυρία Λίλα Παπαδημητρίου είναι μία φιλόλογος, είναι πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου Κηφισιάς, είναι ένας άνθρωπος με ένα ιδιαίτερο ταλέντο και ό,τι θα δείτε απόψε, παιδιά, είναι έργο δικό της. Μία πρωτότυπη παρουσίαση ιστορικών θεμάτων. Την είχαμε ξανά στο Αμαλίο άλλη φορά. Πριν όμως αρχίσει η κυρία Παπαδημητρίου, πρέπει να απευθύνω ιδιαίτερες ευχαριστίες. Εγώ θα ξεκινήσω πρώτα με την κυρία Νάτα Μελά. Ιωαννίδη Μελά. Είναι η εγγονή του Παύλου Μελά. Έχουμε τη μεγάλη τιμή, η πρώτη φορά που είναι κοντά μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Η αίθουσα είναι γεμάτη πολύτιμα και αξιόλογα πρόσωπα. Υπάρχουν άλλες οικογένειες ιστορικές. Η κυρία Παπαδημητρίου θα σας αναφέρει τα ονόματά τους και μετά, όταν τελειώσει η ομιλία, έχουμε ένα μικρό κρασάκι έξω, οπότε και τα παιδιά μας και εσείς όλοι θα έχουμε την ευκαιρία να γνωριστούμε περισσότερο. Κυρία Παπαδημητρίου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Είναι τιμή για μένα να είμαι φίλη της εγγονής του Ιωάννη Μεταξά. Εγώ δεν την αποκαλώ Φωκά, δεν ξέρω γιατί, από την αρχή Μεταξά. Είναι κατευθείαν η εγγονή που θα ήθελε ο Μεταξάς να έχει γνωρίσει. Εγώ έτσι πιστεύω. Για μένα, επαναλαμβάνω, είναι τιμή που τόσα χρόνια είσαι φίλη μου και με στηρίζεις. Για μένα αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πολύ βέβαιο. Ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους μέσα από την καρδιά μου που είστε σήμερα εδώ. Θα ξεκινήσω με την κυρία Ιωαννίδη. Μας τιμά ιδιαίτερα να έχουμε την απόγονο του Παύλου Μελά, την εγγονή του Παύλου Μελά, όπως επίσης και τον Μισελ Μαρμπό, που είναι απόγονος του Κωνσταντίνου Κανάλη. Η κυρία Κεφαλογιάννη, η Λουκία Κεφαλογιάννη, φίλη μου, η αντιπεριφερειάρχης, που με τιμά πάντα με την παρουσία της. Ο πατέρας Κωνσταντίνος, που πραγματικά για πρώτη φορά τον παρακάλεσα να είναι εδώ σήμερα μαζί. Έχουμε την αντιδήμαρχο παιδείας του Δήμου Αμαλουσίου, την κυρία Λέκα, η οποία μου κάνει να είναι και συμπετέρα μου. Και είμαι πολύ τυχερή που έχω την κόρη της Γιαννήφη. Πάρα πολύ τυχερή. Υπάρχει μέσα σε όλους μας, πρέπει να ευχαριστήσω την κυρία Άρια Γάτσα, που είναι αντιπρόεδρος της ΕΣΥΑ. Ευχαριστούμε, κυρία Γάτσα.
πρώην βουλευτής και εκπρόσωπο τον Αρχιπλήρχο, τον κύριο Μουστάκα, εκπρόσωπο του ΓΕΔΑ. Επίσης, είναι ο πρόεδρος του Μουσείου της Πόλεως των Αθηνών, ο κύριος Βολιατζής, και ο καλός μου φίλος, που με τιμά σήμερα ιδιαίτερα που είναι εδώ, γιατί είναι βαθύς γνώστης της ιστορίας, ο Γενικός Γραμματέας του Δήμου, ο κύριος Γιώργος Κογόλης. Είναι λίγος ο χρόνος που είμαστε μαζί, αλλά είναι η εκτίμησή μου στο πρόσωπό σας αντιστρόφως ανάλογη με τον χρόνο που σας γνωρίζω. Είναι ο ναύαρχος, ο κύριος... Έλα. Ο κύριος... Όχι, μιλάω για τους τρεις. Ο κύριος Κυριαζής, ο ναύαρχος, ο κύριος Μάστρακας, ο ναύαρχος, και ο κύριος Καφουδής, ο οποίος δεν είναι ναύαρχος. Λοιπόν, συγχωρέστε με αν ξέχασα κανένα. Εορτάζουμε την 28η Οκτωβρίου, το όχι των Ελλήνων, όλων των Ελλήνων. Ο πόλεμος δεν ήταν μόνο στα σύνορα, ήταν παντού. Και το καταπληκτικό αυτής της τεράστιας αντίδρασης όλου του λαού είναι ότι σε κάθε ομάδα ανθρώπων υπήρχε μία άλλη δραστηριότητα. Είναι οι νοσοκόμες, είναι τα παιδιά της αιών, είναι οι φοιτητές, είναι ο στρατός, πριν απ' όλα. Έχει γεννηθεί λοιπόν η ερώτηση πρόσφατα στον τόπο μας, γιατί να γιορτάζουμε την 28η, μην γιορτάζουμε τη 12η Οκτωβρίου που είναι απελευθέρωση των Αθηνών. Φυσικά πρέπει να τη γιορτάζουμε, δεν το συζητάμε, αλλά δεν είναι πανελλήνιο το γεγονός. Η πρωτεύουσα ελευθερώθηκε, δεν ήταν ελεύθερη η υπόλοιπη Ελλάδα. Υπάρχει όμως μια άλλη ημερομηνία για την 28η Οκτωβρίου και την οποία την ξεχνάμε. Είναι η μέρα που τα Δωδεκάνησα ενσωματώθηκαν στην Ελλάδα. Είναι 28 Οκτωβρίου του 1947. Αυτό έγινε με νόμο. Επομένως, η μάχη που δόθηκε πέραν της τιμής και της δόξας για την Ελλάδα ήταν και η ένωση, η ενσωμάτωση ενός μεγάλου κομματιού με Έλληνες. Δεν θα προχωρήσω, είναι ένα μεγάλο θέμα, σταματάμε εδώ, αλλά την 28η δεν πρέπει ποτέ να την ξεχνάμε. Έχουμε και τα Δωδεκάνησα. Σήμερα είναι πάρα πολύ μεγάλη η σημασία αυτού του γεγονότος. Εάν δεν είχαμε πολεμήσει, δεν ξέρω τι θα είχε γίνει. Εάν είχαν μπει οι Τούρκοι στον πόλεμο, που ευτυχώς δεν μπήκανε, κινδυνεύαμε να μην τα έχουμε. Επομένως είναι μία μεγάλη δόξα επιπλέον για την Ελλάδα και ήταν Έλληνες και Άγγλοι βέβαια και πολλοί άλλοι που πέσανε στα Δωδεκάνησα όταν τελειώνει ο πόλεμος. Σας ευχαριστώ, παραχωρώ το λόγο στην κυρία Παπαδημητρίου. Το πάθος και η αποφασιστικότητα στάθηκαν ο μεγαλύτερος σύμμαχος του Μεταξά την ώρα εκείνη. Προείχε η αξιοπρέπεια ενός λαού που τον έπνιγε η αδικία για την προκληθήσα ύβρη. Έξω ξημέρων 28 Οκτωβρίου. Διαφορετικό είχε πέσει να κοιμηθεί το έθνος τη νύχτα που πέρασε. Διαφορετικά ξυπνούσε τώρα. Ήταν 6 ώρα, όταν οι σιρήνες της αντιεροπορικής άμυνας ξύπνησαν την πολιτεία, δίνοντας την πρώτη είδηση του πολέμου, ενώ τα διατάγματα και οι ειδήσεις κοινοποιούνται τηλεγραφικώς και τηλεφωνικώς σε όλη τη χώρα. Εδώ ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών. Εκεί που επιβεβαιώνει η πυρώτισσα ότι η φύση για αυτήν είναι ιερό λειτουργήμα. Στα θεόπτιστα αυτά δεινά με τη δωρική φύδρα,
όπου γεννάνε γυναίκες ηλιογέννητες και φεγγαροσκεπούσες, της φύσης θυγατέρες και της φυλής μας μάνες, βλάστησε η γενιά των ηρωίδων που έγραψαν το πολύμνητο έπος του 40. Ήταν ο μάρτυρας του ηρωισμού και της θυσίας του στρατού μας, αλλά και του θάρρους και της γενναιότητας των γυναικών. Ακούστηκε ο ξαφνικός ήχος της καμπάνας, που τους καλούσε όλους στην εκκλησία. Τα παιδιά μας, ο στρατός μας, χρειάζεται βοήθεια. Και τότε όλοι, αψηφώντας το κρύο, το χιόνι, τον εχθρό, ενώνονται με την ίδια πίστη στην καρδιά, για τα ίδια ιδανικά, για έναν τόπο ελεύθερο. Οι γυναίκες της Πίνου έγιναν ποίημα, τραγούδι, θρύλος, ιδέα, όραμα συμβολικό. Μιλούν ψιθυριστά για να φυλάνε τις δοξασμένες μας κορφές. Αυτό το κείμενο θα έπρεπε κάποτε να είναι μέσα σε σχολικά αναγνώσματα. Το κείμενο. Οι εικόνες βεβαίως προσθέτουν πάρα πολύ, αλλά το κείμενο είναι ένα ποίημα, είναι ένα σύμβολο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το έχω ζητήσει για να μπορώ να το δείχνω και πάλι κάτω. Ευχαριστώ. Γιατί πρέπει να σας πω ότι οι στολές μας τις δίνει το Λύκειο Ελληνίδων, το οποίο έχουμε τη μεγάλη τιμή να φιλοξενούμε κάθε Σάββατο πρωί. Αυτή η αίθουσα είναι ώρες οι καρέκλες στους τοίχους και χορεύουν εδώ ελληνικούς χορούς, το Λύκειο Ελληνίδων. Ευχαριστούμε το Λύκειο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε για όλους. Η βοηθήτρια του οικοτροφείου. Έχω να δώσω ένα βιβλίο στην κυρία Παπαδημητρίου. Τα καταφύγια της Αττικής. Είναι ο τρίτος τόμος, μόλις κυκλοφόρησε, ο κύριος Κωνσταντίνος Κυρίδης, που δεν έχει καμία σχέση με ιστορία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε όλους για την παρουσία σας και ελπίζουμε να είσαστε πάντα κοντά μας.